Μπορεί να έρθει η πυροβιστική ρεύση. Πόσα, 4-5 αυτοκίνητα τώρα πόσα καίγονται εκεί πέρα. 4. Αλλά είναι αντιπροσωπή αυτοκινήτου δίπλα. Εγώ είμαι πυροβιβέστης, είμαι υποδικητής, είμαι στο Λαύριο. Τι να γίνει, δεν τα έχω ζήσει αυτά, φίλε. 42 χρονών είμαι, δεν τα έχω ζήσει αυτά. Ούτε στον Καλέτσα δεν έγινε αυτό. Ούτε παρακάτω το... Πιστέψαμε στον Καραμαλή και ο Καραμαλής διέψησε στην Ελλάδα. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς. Πήγαμε να κρύψουν το βατοπέδι και δεν τους βγήκε και είδα τι κάνανε. Άστα τώρα. Θα ξέρει όλη η Ελλάδα. Θεσσαρίες τρέβα στην Αλβανία ρε. Άλλη ταράκια. Θα σκάσουν τώρα. Θα σκάψουμε τον ίδιο το